Έχουμε κάνει πάρα πολλές κινήσεις και με το Δήμο και με την Περιφέρεια και με την Πρωτοβάθμια να βρεθούμε να συζητήσουμε το ζήτημα και από τη Διευθύντρια. Είχαμε συνάντηση με τους διδάσκοντες, δεν πραγματοποιήθηκε ποτέ. Την τελευταία γενική συνάντηση που κάναμε, αποφασίσαμε ότι διαφωνούμε καταρχήν με την τοποθέτηση Κύμπο. Είναι μια πρόχειρη λύση στο πρόβλημα της δίχρονης σχολικής εκπαίδευσης. Είναι μια λύση τύπου κονσέρβας, χωρίς να εγγυάται κανένα μέτρο ασφάλειας για τα παιδιά και δεν πληρεί καμία εκπαιδευτική προϋπόθεση. Μειώνει εξαιρετικά το χώρο της αυλής μας. Το σχολείο φιλοξενεί 180 παιδιά, ήδη και 3 σχολεία. Έχει μία καθαρίστρια. Σε ψευδείς τις δηλώσεις η κυρία Κλητίδου ανέφερε 87 παιδιά και 2 καθαρίστριες και μόνο 2 σχολεία. Ο αύριος χώρος, όπως βλέπετε, από τις 13 Νοεμβρίου μειώθηκε. Μόλις έκλεισαν δηλαδή τα σχολεία για το lockdown, μειώθηκε σε αυτό το απειροελάχιστο και μετά από αίτημα των διδασκόντων, οι οποίοι έκαναν παράπονα επανειλημμένα, δόθηκε άλλο ένα μικρό τετράγωνο, επί της ουσίας τετράγωνο στον πίσω χώρο. Προαυλίζονται 2 τμήματα των 20, 22, 25 παιδιών για 20 λεπτά στον ίδιο χώρο με αυτές τις απαράδεκτες συνθήκες, δεν είναι καθόλου ασφαλής. Έρχονται την ώρα της εκπαιδευτικής διαδικασίας, βαριά οχήματα, γίνονται εργασίες, τρυπάνε, φασαρία, κόβουν σίδερα, μυρίζει, τα παράθυρα ανοιχτά, κλείνουμε τα παράθυρα, δεν τηρείται κανένα πρωτοκόλλο ασφαλείας. Συνοστιζόμαστε οι γονείς όλοι εδώ για να πάρουμε και να πάμε τα παιδιά μας στο σχολείο. Ενώ είχαμε την εναλλακτική της δεύτερης εισόδου, δεν ενημερωθήκαμε ποτέ και όλα έγιναν, μπορώ να πούμε, αρπακόλα, δεν ξέρω για ποιο λόγο, πολύ γρήγορα, με υπόγειες διαδικασίες, χωρίς να ενημερωθεί ποτέ ο Σύλλογος Γονέων και ο Σύλλογος Εκπαιδευτικών, και τα όποια μέτρα ασφαλείας υπήρχαν ενάντια στον COVID καταπατήθηκαν. Ενώ ταυτόχρονα τρέμουμε και για την ασφάλεια των παιδιών μας όταν θα βγουν να παίξουν. Δημοσιεύει πάρα πολλές φορές το ίδιο το εκπαιδευτικό πρόγραμμα. Ο χρόνος των διαλυμάτων, το πότε θα βγαίνουν, πώς θα βγαίνουν. Δεν μπορούν να κάνουν ελεύθερες δραστηριότητες το προαύλιο όπως ίσχυε μέχρι πρότινος. Και σε όλα αυτά συναντάμε μπροστά μας την αδιαφορία των αρχών, την απαξίωση των αγωνιών μας από όλες τις μεριές.